Καλώς ήρθατε και σε αυτό το βιντεάκι. Σήμερα θέλω να σας μιλήσω με λίγα πράγματα. Τώρα ανοίγουν τα σχολεία. Είναι Χριστούγεννα, τώρα ανοίγουν τα σχολεία. Νομίζω ότι θα κάνω βιντεάκι μέρα παραμέρα. Μπορεί 2-3 το μήνα. Δεν είμαι σίγουρος. Δηλαδή μπορεί συνολικά να κάνω 40 βιντεάκια το χρόνο. Δεν είμαι ακριβώς σίγουρος. Πολύ πιθανό να κάνω περισσότερα, γιατί χθες έκανα πάρα πολλά. Βαρέθηκα να κάνω βιντεάκια. Θα φανταστείτε ότι πέρασα όλη μέρα μου βιντεάκια. Όλη μέρα βιντεάκια ανέβαζα στο YouTube για να δημοσιευτούν. Εντάξει, δεν υπήρχε πρόβλημα. Εμένα μου άρεσε. Εμένα μου άρεσε αυτό, μου άρεσε που επειδή ήθελα να κάνω ένα καλό κανάλι. Είδατε πριν τις φωτογραφίες που έκανα, είδατε πριν τις φωτογραφίες. Είδατε πριν τις φωτογραφίες. Και αυτό το βιντεάκι τώρα το κάνω για να μιλήσουμε με εσάς. Αυτό ήταν που θέλω να σας πω. Μπορεί και να κάνω και πιο σύντομα, μπορώ να κάνω 2 την ημέρα. Μπορεί και μπορώ να κάνω 1 την ημέρα. Ναι. Θα κάνω ένα βιντεάκι την ημέρα και εντάξει, θα συμπληρώσω πολλά βιντεάκια, εγώ πιστεύω. Αυτό ήταν αυτό το βιντεάκι. Γεια σας.